Θέλω παγάκια. Πολλά παγάκια. Το ψάρι μου τσόφισε, φιλαράκο. Αλλά δεν θα τα αφήσω να βρωμίσει. Κώστα, είσαι ξυπνιός? Κώστα. Ναι. Μπορώ να μπω? Έλα, μπες. Μου πει η μαμά να σε ξυπνήσω. Είναι 12 η ώρα. Καλά. Να σου πω, θα βγεις το βράδυ? Δεν ξέρω. Γιατί? Θέλω να με πάρεις μαζί σου. Και αν θέλεις να βρεις πάλι. Δεν σου λέω. Τότε δεν σε παίρνω. Καλά, θα σου πω. Τον Νίκο. Ποιο Νίκο? Εκείνο το βλακόμητρο. Είναι πολύ ωραίος. Ωραίος, αλλά βλάκας. Εμένα μου αρέσει. Έλα, πες, θα βγεις? Άσε με έπαιξες. Δεν έχεις με τίποτα άλλο να ασχοληθείς από το πρωί. Μόνο πώς θα βγεις το βράδυ για να βρεις τον κόμενο. Έλα ρε Κώστα, πες μου. Πρέπει να ξέρω για να κανονίσω. Εσύ με την Άννα δεν θα βγείτε? Όχι. Γιατί έγινε τίποτα? Έλα, πες μου. Κάθεσαι στα πόδια μου, ρε βλαμμένο. Τι έγινε, τσακωθήκατε? Ναι. Γιατί? Εγώ φταίω. Έκανα μια βλακεία. Τι βλακεία? Άσε με, βαριέμαι να στα πω. Φύγε. Καλά. Το είχα πει. Να σου πω, η μαμά είπε να σηκωθείς να φας τίποτα για να διαβάσεις μετά. Ρε Αντιγόνη, κάθε Σάββατο πρωί το ίδιο πράγμα μου λες. Δεν έχεις βαρεθεί? Σπαστικέ. Σου πόνεσα? Δεν μου λες, γιατί δεν μου μίλησες χθες από το εισιτήριο? Δεν σε είδα. Άσε τις εξυπνάδες. Δεν ξέρεις πόσο νευρίασα. Μου ήρθε να μπω στην αίθουσα και να σου σπάσει τα μούτρα. Τι σε έπιασε?
Τσαντίστηκα πολύ. Από τι? Όλη νύχτα χθες το βράδυ σκεφτόμουν τι μπορεί να σου έκανα. Θα σου πω τι έγινε. Προχθές είχα βρει τον Λεωνίδα. Και? Μας είχε δει μαζί. Μου είπε, θα το πηδάσω όποτε θέλεις τον κομμενάκι μεγάλε. Είναι λόγος αυτός για να μην μου μιλάς έτσι ξαφνικά? Είχα φαντιστεί. Αφού το ξέρεις, ο Λεωνίδας είναι βλήμα. Και γιατί είχες πάει μαζί του? Αφού τα έχουμε συζητήσει αυτά. Από περιέργεια ήθελα να κάνω έρωτα, να δω πώς είναι. Αφού σου τα έχω πει. Και βρήκες τον Λεωνίδα? Αυτόν βρήκα, τι δεν θα κάνουμε τώρα. Ήταν ωραίος, δεν θα ξέρω ήταν και τόσο μαλάκας. Ανά πρέπει να φύγω. Έχω 5 γύρους ακόμα. Άντε γεια.